Περιμένετε! Περιμένετε, σας παρακαλώ. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Σας παρακαλώ, βιαστείτε. Τι θέλετε πάλι? Πέστε μου, σας παρακαλώ. Είναι ακόμα μακριά? Λίγα βήματα ακόμα. Μόνο μέχρι εκείνη την πόρτα εκεί κάτω. Με συγχωρείτε, πού πάμε? Στη νύφη σας, κύριε μου. Θα σας οδηγήσω στο δωμάτιο της νύφης σας. Σε λίγο φτάνουμε. Γι' αυτό διάλεξα και το δρόμο που πάει κατευθείαν από πόρτα σε πόρτα. Η ευθεία είναι πάντα ο συντομότερος δρόμος. Αυτό το ξέρουν και τα παιδιά. Όχι. Όχι στο δωμάτιο που έχει σταματήσει ο χρόνος. Εγώ σας το είπα από την αρχή. Αλλά δεν θέλατε να με ακούσετε. Δεν με πιστέψατε. Τώρα είναι πια αργά. Έχουμε ήδη προχωρήσει πολύ. Μόνο που να, έχει περάσει τόσο πολύ καιρός που δεν θυμάμαι τίποτα πια. Έχει περάσει τόσο καιρός από τη μέρα που ξεκινήσαμε. Ξεκινήσαμε από εκείνη την πόρτα και πηγαίνουμε σε αυτήν εκεί. Αυτό είναι όλο. Δεν το καταλαβαίνω, πώς μπορεί να είναι τόσο μακριά. Δεν το καταλαβαίνετε, αλλά η νύφη σας περιμένει. Ελάτε. Θα τα μάθετε όλα αν περάσετε εκείνη την πόρτα εκεί κάτω. Δεν θα τη φτάσουμε ποτέ. Θα είναι πάντα μακριά μας. Θα είναι πάντα μπροστά. Δεν είναι πόρτα, είναι οφθαλμαπάτη. Ανοησίες. Αυτή η πόρτα ήταν εκεί από την αρχή και έμεινε συνεχώς στη θέση της. Χωρίς να αλλάξει το παραμικρό. Ναι, ίδια και απαράλλακτη. Όπως τότε που ξεκίνησε. Τότε που ήμουν ακόμη νέος. Θυμάμαι την ώρα που βγαίναμε από την πόρτα, είδαμε σοριασμένη στο χώμα μια γριά σκυφτή. Θα έλεγες πως ο ήλιος την είχε ζαρώσει. Ήταν θεόγυμνη και το κορμί της δεν το σκέπαζε τίποτα παρά μερικές αράχνες. Είδα τα κρεμασμένα της στήθια και αηδίασα, ζαρωμένα και αδιανά σαν δείπνος του δέρματος. Αλλά το βλέμμα που μου έριξε δεν μπόρεσα να το ξεχάσω ποτέ. Θυμάμαι μόνο τότε την τράπηκα. Ίσως επειδή ήταν τόσο γριά και άσχημη. Γιατί να μου τύχει εμένα? Γιατί πρέπει να είναι τόσο μακρύς ο δρόμος? Δεν πρόκειται να φτάσω ποτέ. Δεν θέλω πια να συνεχίσω, τέρμα. Κάντε κουράγιο. Να η πόρτα. Λίγα βήματα μείναν ακόμα. Δεν βλέπω τίποτα πια. Και η νύφη σας? Δεν ξέρω τίποτα. Δεν έχω νύφη. Ποτέ μου δεν είχα. Ποτέ μου δεν υπήρξα. Αφήστε με σας παρακαλώ στην ησυχία μου. Δεν έχετε το δικαίωμα να παρνηθείτε την ύπαρξή σας. Δεν μπορείτε να κάνετε τώρα πίσω. Για τα λίγα βήματα που μείνανε θα σας κουβαλήσω εγώ.
Φτάσαμε. Σας το είπα ότι η πόρτα ήθελε λίγο ακόμα. Επιτέλους, κοντεύω να σκάσω από την αγωνία μου. Πού είναι, ποιος είναι? Ο γαμπρός σας περιμένει από την πίσω πόρτα του βοριά. Αν θέλετε μπορώ να σας οδηγήσω από τον πιο σύντομο δρόμο. Πάμε λοιπόν, σε 2 βήματα θα είμαι κοντά του. Όπως και να έχει το πράγμα, συναντηθήκατε τουλάχιστον. Αυτό το έχετε κάνει συχνά και θα το κάνετε ακόμα πολλές φορές. Λίγοι άνθρωποι έχουν αυτό το προνόμιο. Πόσο όμορφη είναι. Πόσο όμορφη. Άραγε θα με βρει εκεί πίσω από την άλλη πόρτα.